έκανε κατάχρηση της μπάλας, τα λέγαμε. Η ομάδα του Χαλανδρίου θέλει να βγει μπροστά. Η Εμμανουέλα Μιτάη τρέχει για να γυρίσει πίσω στην άμυνα των γηπεδούχων, να κλείσει τους διαδρόμους. Ο Σπανόπουλος, ο Κλήφ είναι αυτός που και πάλι παρεμβαίνει. Σωτήρια, κέρδισε μια μονομαχία, πρόλαβε και την μπάλα πάνω στην πλάγια γραμμή, αλλά δεν έχει μια βοήθεια και η μπάλα έχει βγει τελικά εκτός αγωνιστικού χώρου. Ένα πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε. Οι παίκτες του Χαλανδρίου με την μπάλα στα πόδια, πολύ επικίνδυνα. Το 0-4, φίλες και φίλοι. Εκτεθειμένος ξανά ο Αλέξανδρος ο Σπανόπουλος από τους αμυντικούς ομάδας του. Δεν μπόρεσε τόσο Πούντο όσο και η Μιτάη να διώξει την μπάλα από 2 μέτρα. Τα λέγαμε, ήταν αδύνατον ο Αλέξανδρος ο Σπανόπουλος να αποσοβήσει το μοιραίο για την ομάδα του. Το Χαλάνδρι ανεβάζει το δίκτυο σκορ στο 0-4, φίλες και φίλοι. 18 λεπτό στην επανάληψη. Ο Μαρίλντο Πούντο, σίγουρα το σκορ θα είχε διαφορετικές διαστάσεις και εξέλιξη αναμφισβήτητα. Αν οι γηπεδούχοι τόσο στο πρώτο και στο δεύτερο ημίχρονο δεν έχαναν πολύ σημαντικές ευκαιρίες. Με τον Βασιλό σε 2-3 περιπτώσεις, με τον Γεράσιμο τον Μαρκάτο, με τον Παπαδημητρίου, νωρίς στο παιχνίδι τον Δημήτρη, να μην μπορεί να κάνει το σούτ ενώ βρέθηκε απέναντι από τον γκολκίπερ του Χαλανδρίου. Οι φιλοξενούμενοι, παίζοντας καλό ποδόσφαιρο, εκμεταλλεύτηκαν τους χώρους και τα κενά που δημιουργήθηκαν μπροστά από την αιστεία του Αλέξανδρου του Σπανόπουλου. Κατάφεραν να πετύχουν 4 γκολ και να φτάνουν στην νίκη αυτή σε αυτό το φιλικό παιχνίδι. Στην κατηγορία των Junior, η Ελευθερούπολη με παιδιά από το δεύτερο και από το τρίτο τμήμα του συλλόγου στην κατηγορία των Junior σήμερα αντιμετωπίζει την ομάδα του Χαλανδρίου, με τον Αμαρίλντο Πούντο να πηγαίνει για να εκτελέσει το ελεύθερο, για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Η μπάλα θα φτάσει ξανά στους παίκτες του Χαλανδρίου. Αμαρίλντο Πούντο δεν μπορεί να σταματήσει. Η Μιτάη δεν κατορθώνει να διώξει. Τι άλλο να θέλεις για να δεις ένα δυνατό βολέ από τον παίκτη του Χαλανδρίου που θα στείλει την μπάλα στο βάθος εστίας του Αλέξανδρου Σπανόπουλου. Διαδοχικά τα λάθη από την άμυνα των γηπεδούχων. Δεν μπόρεσαν να δώσουν λύση τόσο η Μιτάη όσο και ο Πούντο. Το 0-5 πριν από λίγο είναι ένα σκόρε που σίγουρα είναι πολύ βαρύ για να πει κανείς ότι υπάρχει διαφορά δυναμικότητας ανάμεσα στις δύο ομάδες. Η Ελευθερούπολη που πλήρωσε τα λάθη της άμυνας, τις κακές επιλογές, στα τελειώματα, σε ευκαιρίες που δημιούργησαν. Για να δούμε τώρα, Παπαδημητρίου δεν μπόρεσε ξανά να ξεφύγει. Να δούμε, ήταν ο Μαρκάτος λίγο νωρίτερα και τώρα έχουμε τον Αντώνιο Μπουσπέπα στο σουτ που θα γίνει η μπάλα θα κοντράρει. Ούτε τώρα η ομάδα της Ελευθερούπολης κατάφερε. Παπαδημητρίου, ο Δημήτρης θα βγάλει μια παράλληλη σέντρα. Ο Μπουσπέπας, η μπάλα η οποία έχει κατεύθυνση στον Νικόλα τον Βασιλό, όμως η Μιτάη θα βάλει μια προβολή, κερδίζει την μπάλα, τη γυρίζει πίσω στον Πούντο, το θα βγάλει μια σέντρα, η μπάλα θα φύγει από τον Νικόλα τον Βασιλό, με το κεφάλι κερδίζει μια εναέρια μονομαχία ο επιθετικός των γηπεδούχων. Και θα έχουμε τώρα τη σέντρα που θα βγει από τον Νικόλα τον Βασιλό. Δημητρίου που κέρδισε την μπάλα, την έδωσε στον Αντώνη τον Μπουσπέπας. Μπουσπέπας δεν μπορεί να κάνει και το σουτ, έχασε την μπάλα και η ομάδα του Χαλανδρίου θέλει να βγει μπροστά. Για να δούμε τώρα μια ακόμα μεγάλη ευκαιρία, πολύ μεγάλη επέμβαση από τον Αλέξανδρο Σπανόπουλο και συνέχεια μια απίστευτη ευκαιρία χαμένη για την ομάδα του Χαλανδρίου που έφτασε μια ανάσα από το 0-6. Πάρτα και τα δύο.
Ο Πούντο, ο οποίος πάει για να στήσει την μπάλα για να εκτελέσει το ελεύθερο. Ο Πούντο εκτελεί το ελεύθερο. Επιχείρει να κατεβάσει την μπάλα ο Γεράσιμος ο Μαρκάτος. Αυτός πέρασε μια μπάλα για τον Νικόλα τον Βασιλό. Η μπάλα στον Παπαδημητρίου, τον Δημήτρη, ο Βασιλός ξανά. Δεν μπόρεσε να περάσει την μπάλα σε πρώτο χρόνο. Στη συνέχεια έχασε μια κόντρα και ημιτάει η Εμμανουέλα. Ήρθε ο Παπαδημητρίου ο Δημήτρης για να διώξει την μπάλα παραχωρώντας το πλάγιο για την ομάδα του Χαλανδρίου. 23ο λεπτό στην επανάληψη. Τελευταίες στιγμές στο παιχνίδι. Το Χαλάνδρι μπροστά στο σκορ με 5-0. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελέσουν οι φιλοξενούμενοι. Και μόλις τώρα ο προπονητής των γηπεδούχων, ο Αντώνης, ο Ιάσονας, ο Χριστόπουλος, θα σφυρίξει για τελευταία φορά. Η ομάδα της Ελευθερούπολης γνώρισε την ήττα με σκορ 5-0. Πλήρωσε τα λάθη που έγιναν στην άμυνα, τα κακά τελειώματα στην επίδεση, οι ευκαιρίες που δεν μετατρέπηκαν σε γκολ. Ο Ιάσονας ο Χριστόπουλος συγχαίρει τα νεαρά ταλαντούχα παιδιά των δύο ομάδων. Δεν έχουμε κάτι να προσθέσουμε. Καλή ξεκούραση και καλό καλοκαίρι στις δύο ομάδες σε αυτό το φιλικό παιχνίδι. Τώρα στα τελειώματα της φετινής περίοδου δεν έχουμε κάτι να προσθέσουμε. Πάντως η Ελευθερούπολη σίγουρα θα μπορούσε να είχε αλλάξει τα δεδομένα, να είχε διεκδικήσει το θετικό αποτέλεσμα αν είχε εκμεταλλευτεί τις ευκαιρίες που δημιούργησε στη σημερινή αναμέτρηση. Καλή συνέχεια στις δύο ομάδες.